Εντάξει, με τη βοήθεια του Θεού θα μάθουμε, αν θέλει ο Θεός, τον τρόπο να εξηγήσουμε και να λύσουμε το ακόλουθο πρόβλημα. Αν έχουμε 3χ συν 4 ίσον 0 και 4 Συρία, αν έχουμε την εξής εξίσωση ψ ίσον 4χ και 5χ συν 1 ίσον ψ, πώς λύνουμε αυτή την εξίσωση? Ας δούμε μαζί ως εξής. Πρώτον, αφού εδώ έχουμε ψ και εδώ ψ, τότε το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να κάνεις αντικατάσταση. Θα αντικαταστήσουμε αυτό το ψ στη θέση του ψ, οπότε η εξίσωση γίνεται ως εξής. 5χ συν 1 ίσον 4χ. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, ας δούμε το βήμα-βήμα. Πρώτα, παρατηρούμε ότι και οι δύο πλευρές της εξίσωσης περιέχουν το ψ. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να αντικαταστήσουμε το ψ από τη μία πλευρά με το ψ από την άλλη πλευρά. Έτσι, η εξίσωσή μας απλοποιείται. Τώρα, έχουμε 5χ συν 1 ίσον 4χ. Αυτό είναι το πρώτο βήμα για να λύσουμε την εξίσωση. Στη συνέχεια πρέπει να απομονώσουμε το χ. Για να το κάνουμε αυτό, θα αφαιρέσουμε 4χ από τις δύο πλευρές της εξίσωσης. Έτσι, η εξίσωση γίνεται 5χ μείον 4χ ήταν τι? Συν 1 ίσον 0. Τώρα έχουμε χ συν 1 ίσον 0. Τέλος, αφαιρούμε το 1 από τις δύο πλευρές για να βρούμε ότι χ ίσον μείον 1. Έτσι, η λύση της εξίσωσης είναι χ ίσον μείον 1. Μετά θα μεταφέρουμε το 5χ στην άλλη πλευρά, γίνεται 1 ίσον 4χ μείον 5χ, άρα 1 ίσον 4χ μείον 5χ ίσον μείον χ. Πώς θα απαλλαγούμε από το μείον? Αυτό είναι πραγματικά πολύ σημαντικό. Πώς θα απαλλαγούμε από αυτό το μείον? Τι θα κάνουμε? Θα διαιρέσουμε και τις δύο πλευρές με μείον 1, οπότε γίνεται χ ίσον μείον 1. Αφού βρήκαμε το χ, μπορούμε να βρούμε το ψ. Απλώς αντικαθιστούμε την τιμή του χ στη θέση του χ, λοιπόν, ψ ίσον 4χ. Θα αντικαταστήσω αυτή την τιμή στη θέση του ψ του χ, γίνεται ψ ίσον 4 επί μείον 1. Άρα, ψ ίσον 4 επί μείον 1 μείον 4. Ο Θεός ευλογεί